πορεία μας και από βαθμολογικής απόψεως και από ψυχολογικής, γενικότερα ήταν οριακό παιχνίδι. Δουλέψαμε πάρα πολύ καλά. Πιστεύω ότι συνειδητοποιήσαμε τα λάθη μας όσον αφορά την συμπεριφορά μας μέσα στον αγωνιστικό χώρο, ότι θέλει περισσότερη συγκέντρωση, περισσότερη προσπάθεια, ότι είναι διαφορετικό το πρωτάθλημα, γιατί έχουμε νέα ομάδα και χωρίς τη μεγάλη εμπειρία. Μας πίκρανε ο τρόπος που χάσαμε το τελευταίο παιχνίδι. Γι' αυτό λοιπόν συσπηρωθήκαμε και αυτό που σας είπα την Πέμπτη στην συνέντευξή μου, πιστεύω ότι το είδατε σήμερα στο ίδιο. Συγχαρητήρια στον κόσμο γιατί για μια ακόμη φορά είναι στο καλό και το αφιερώνω γιατί το αξίζει. Βλέπετε ότι η καρδιά θα πάει το μπάσκετ. Συγχαρητήρια στη διοίκηση και στους συνεργάτες με τους παίκτες για την προσπάθεια που κάναμε να κρατήσουμε το ηθικό και να δείξουμε χαρακτήρα, γιατί η Α1 είναι τελείως διαφορετική και να μην μπούμε στη διαδικασία παραθυμολογίας. Δουλέψαμε πολύ όπως είπα, επιβάλαμε τον χρόνο μας. Πιστεύω ότι στο πρώτο ημίχρονο κρατήσαμε τον Τζεκόβαν και τον Τζόνς χαμηλά. Τον έναν τον κρατήσαμε και στο δεύτερο, τον άλλο δεν τα καταφέραμε. Το ράκι δείχνει τη διαφορά μας στο γήπεδο, οι ασίες του όπως είπε και εμένα και τα ποσοστά. Δεν είναι ότι μόνο ότι είχαμε μια σημαντική νίκη που μας κρατάει όπως πρέπει για τη συνέχεια, γιατί είναι δύσκολη στιγμή, γιατί είναι μαραθώνιος ένα, αλλά ήταν μια καθαρή νίκη σε ένα πάρα πολύ ωραίο κοινό, με μια πάρα πολύ καλή ομάδα που έχει κάνει τρεις πολύ σημαντικές νίκες. Καλή συνέχεια στον ένα και καλή πορεία στο πρωτάθλημα για εμάς και για όλους.